Θέλει να χτίσει ένα απέσιο κτίριο γραφείων και χρειάζεται αυτό το οικόπεδο. Και έτσι τώρα... Είστε σίγουρος ότι είναι αυτός? Είμαι 100% σίγουρος ότι αυτός είναι ο δράστης. Μα δυστυχώς δεν έχω αποδείξεις. Και αν βρούμε εμείς τις αποδείξεις? Είναι κάτι που ασχολούμαστε καθαρά από χόμπι και μάλιστα είμαστε και πάρα πολύ καλοί. Έβγαλαν το χρηματοκιβώτιο και το έβαλαν σε κάποιο όχημα, αλλά δεν φαίνονται τα ίχνη από τα λάστιχα. Αυτό δεν βοηθάει καθόλου. Η αστυνομία έκανε ήδη έρευνες. Δεν βρήκαν κάτι. Οι διαρρήκτες χτύπησαν το κολονάκι μένοντας όπισθεν. Δεν καταλαβαίνω. Αχ, περίμενε την τσάντα σου. Μια στιγμή. Λίλι. Μπορώ να δω το υπέροχο κόσμημά σου? Δες το. Ευχαριστώ. Είναι θράψμα από τα πίσω φώτα. Λίλι, είπες ότι το βρήκες εκεί, έτσι? Θα είναι από το αυτοκίνητο των διαρρηκτών. Το βρήκες πριν έρθει η αστυνομία για να κάνει έρευνα, Ένα δεκόμωμο στο κόσμημα. Και βέβαια, θέλω πολύ να μου το δανείσεις για λίγο. Ίσως βρούμε ποιος έκλεψε το γραφείο της Άτσελα. Δηλαδή μπορεί να μην φύγουμε από εδώ. Θα κάνω ό,τι περνάει από το χέρι μου για να μείνετε εδώ. Στο υπόσχομαι.